Ο Θεός του έρωτα κατά τους αρχαίους φιλοσόφους. 6 αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι και διανοητές κλήθηκαν στο συμπόσιο του Πλάτωνα να εκφράσουν την άποψή τους για το Θεό έρωτα και τον έρωτα σαν κατάσταση και συναίσθημα στην εποχή τους. Ο Θεός του έρωτα κατά τους αρχαίους φιλοσόφους. Ο Θεός του έρωτα είναι ο πρώτος Θεός που φανερώθηκε στην ιστορική πορεία του ανθρώπινου γένους, είπε ο Φέδρος, επικαλούμενος τον Ησίωδο. Μετά το χάος, δύο τούτο γενέστε, γιν τε και έρωτα. Όχι μόνο ο πρεσβύτερος, αλλά και ο πιο μεγάλος και θαυμαστός. Γιατί μέγας και θαυμαστός? Επειδή την ομορφιά και την ποιότητα της ζωής τίποτε άλλο δεν μπορεί να εξασφαλίσει, ούτε η συγγένεια, ούτε τα δημόσια αξιώματα, ούτε ο πλούτος όπως ο έρωτας. Και τούτο, γιατί αυτός και μόνον αυτός μας κάνει να τρεπόμαστε για τα άσχημα και μας παρακινεί, φιλοτιμώντας μας για τα ωραία. Δεν είναι ένας και μοναδικός ο έρωτας που αντιπαρατήρησε ο Παυσανίας. Είναι δύο, ο Πάνδημος και ο Ουράνιος. Γι' αυτό πρέπει να διευκρινίζουμε κάθε φορά σε ποιον από τους δύο αναφερόμαστε. Άξιος εγκομιασμού είναι ο Ουράνιος. Εκείνος δηλαδή ο έρωτας που παρακινεί τους ανθρώπους να ερωτεύονται με όμορφο και καλλιεργημένο τρόπο. Ο έρωτας της Πάνδημης Αφροδίτης αρπάζει οτιδήποτε και αν τύχει στο δρόμο του. Είναι ο έρωτας των φαύλων που ποθούν μόνο τα σώματα, δίχως να νοιάζονται για την ψυχή τους και για την ομορφιά της συμπεριφοράς. Ο έρωτας είναι η έλξη των αντιθέτων που εναρμονίζονται, όπως η μελωδική μουσική σύνθεση, είπε ο Ευρυξήμαχος. Ακολούθησε ο Αριστοφάνης και αναφέρθηκε σε ένα χαριτωμένο παραμύθι. Είπε δηλαδή πως ο Θεός κάποτε αποφάσισε να τιμωρήσει τους ανθρώπους για την αλαζονία τους. Στα μακρινά εκείνα χρόνια η ανθρώπινη μορφή ήταν διπλή σε σύγκριση με αυτήν που ξέρουμε. Τιμωρώντας τους ανθρώπους εκείνης της εποχής, ο Θεός τους χώρισε εγκάρσια σε δύο, έτσι όπως είναι πια γνωστή η μορφή μας. Και από τότε ο καθένας ψάχνει να βρει το χαμένο τέρι του. Επομένως ο έρωτας είναι η ακατανίκητη ροπή για την επανασύνδεση στην αρχική ενότητα και ολοκλήρωση του ήδη διχασμένου ανθρώπου. Ερωτευόμαστε γιατί ποθούμε να ξαναβρούμε τη χαμένη μας ενότητα, γιατί νοσταλγούμε, δηλαδή την παλιά μας ολοκληρωμένη φύση. Με ποιητική έξαρση ο Αγάθος αντέκρουσε το Φέδρο που είχε αποκαλέσει τον έρωτα πρεσβύτερο από όλους τους θεούς. Αυτός μόνο μετανιάτασε να αναστρέφεται και είναι ο ίδιος πάντα νέος. Και όποιος τον συναπαντήσει, τότε πια καταλαβαίνετε από ποιητικό ίστρο, ακόμα κι αν προηγουμένως δεν είχε καμία μουσική καλλιέργεια. Μα το πιο σημαντικό στον έρωτα είναι πως μας απελευθερώνει από τη μοναξιά και την αλωτριότητα που μας τυραννούσε προηγουμένως και γεμίζει την ψυχή μας με την πιο ευτυχισμένη επικοινωνία. Σοκράτης. Ο έρωτας είναι η ανάβαση από τον κόσμο των θνητών. Τελευταίος μίλησε ο Σοκράτης, επικαλούμενος όσα του είχε εκμυστηρευτεί μία ετέρα ιδιοτήμα. Ο έρωτας είναι η ανάβαση του ανθρώπου από τον κόσμο των θνητών στον ενδιάμεσο κόσμο που τον χωρίζει από εκείνον των αθάνατων θεών. Δαίμονας είναι ο έρωτας, γιατί οι δαίμονες μετέχουν στην θνητή φύση του ανθρώπου, αλλά με στοιχεία από την θεϊκή αθανασία. Και μόνο οι δαίμονες μπορούν να ανεβάσουν τους ανθρώπους σε εκείνα τα σκαλοπάτια, από τα οποία είναι πια εφικτή κάποια επικοινωνία ανάμεσά τους και στους θεούς. Ο έρωτας, που σε όλα είναι μέγιστος και πολυμήχανος, μπορεί να προσδιοριστεί με δύο λέξεις,
ως η επιθυμία που τρέφουν οι άνθρωποι για κάθε τι καλό, ώστε να είναι ευτυχισμένοι. Κάθε άνθρωπος έχει μέσα του το σπέρμα του καλού σε ανδράνια. Ο έρωτας είναι που το ενεργοποιεί, προκαλεί τη γονιμοποίηση, την κυοφορία και τη γέννηση του καλού. Ο έρωτας λοιπόν είναι μία από τις πιο θαυμαστές κατακτήσεις του ανθρώπινου πολιτισμού. Ξεκίνησε στα προσδιόριστα βάθη της ιστορίας του ανθρώπινου γένους, σαν απλό και ανεπίγνωτο ορμέφυτο, το ένστικτο για την αναπαραγωγή και τη διατήρηση του είδους. Στη συνέχεια ανέβηκε το πρώτο σκαλοπάτι της αισθησιακής ειδονής. Μετά προχώρησε ένα βήμα πιο πάνω, στο σκαλοπάτι της αισθητικής έλξης και τελείωσης. Από εκεί ο έρωτας κορυφώθηκε στην όντως πολλαπλή ολοκλήρωση και στην τελείωση της ανθρώπινης προσωπικότητας. Συναισθηματική συγκίνηση, αυθόρμητη έφεση για προσφορά, δίχως υπολογισμούς φλόγα για δημιουργία, ασυγκράτητη ορμή να αναπτύξει ο ερωτευμένος όλες τις διανοητικές ικανότητες, να δείξει το καλύτερο εαυτό του. Όχι μόνο να φαίνεται, μα να γίνει και να είναι πραγματικά καλύτερος. Έτσι υψηπετής, καθώς ανοίγει τα φτερά του, ο έρωτας είναι ευαίσθητος στις μικρότητες και έθραυστος, σαν το κυκλάμινο του Απρίλη. Φυτρώνει δίχως να το περιμένεις. Εκεί που δεν προσδοκάς, θαλεί και βοδιάζει στα αγιάζει, δίχως και πολλές απαιτήσεις. Κι όμως τόσο εύκολα μαραίνεται, χάνεται, γίνεται ρουτίνα κουραστική, όμοια απροσδόκητα όπως είχε έρθει. Ο έρωτας στην αρχαία Ελλάδα απασχόλησε φιλοσόφους, ποιητές και καλλιτέχνες, ωστόσο η θεμελίωση της ουσίας του έρωτα παραμένει ένα δυσεπίληπτο ένιγμα για όλους, ακόμα και σήμερα.